κανάλι μου, στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε, πώς πάει η καραντίνα, 1 μήνα καραντίνα και έχω φάει όλη την κουζίνα. Παιδιά, σας το είπα, θα γκρεμίσουμε πόρτες να βγούμε. Λοιπόν, πριν σας δείξω τι φανταστικά νηστίσιμα, τραγανά, σοκολατάκια θα κάνουμε, που θα γίνει χαμός όπως λατρέψατε τα ντέρμπι, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Θέλουμε subscribe στο κανάλι μας, εγγραφή που είναι δωρεάν. Θέλω να με ακολουθήσετε στη σελίδα μου, η Τρελοκουζίνα της Βασούλας, στο Facebook. Πολλά like, εκεί με βρίσκεται καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και να κάνετε follow Instagram και Twitter, Βάσιας Crazy Kitchen. Θα κάνω φανταστικά, απίθανα, εύκολα, οικονομικά, σοκολατάκια νηστίσιμα crunch με 2 υλικά. Θέλω Coco Pops, είναι οι νυφάδες ρυζιού σοκολάτα στα δημητριακά, και θέλω και κουβερτούρα. Αυτά, διάβασα τα υλικά, είναι με σκόνη κακάο που είναι νηστίσιμο. Οπότε θα κάνουμε φανταστικά, μοναδικά σοκολατάκια να τρελάνουμε κόσμο. Πάμε να κάνουμε τώρα την κουβερτούρα μας Ben Marin. Αν δεν έχετε, θα τη βάλετε στο φούρνο μικροκυμάτων, παιδιά, αν έχετε πρόγραμμα. Εγώ μία το βάζω, μία δεν το βάζω. Προτιμώ το Ben Marin να κάνω. Είναι πολύ εύκολο, θα το δούμε τώρα μαζί. Θα ρίξω μέσα τα Coco Pops και είναι έτοιμα τα σοκολατάκια. Και πώς θα σας τα κάνω για να είναι διαφορετικά? Σε μία ωραία παγωκίστη, να μην μπεδευτούμε καθόλου. Φύγαμε να πάμε να λιώσουμε την κουβερτούρα μας. Έχω βάλει σε ένα κατσαρολάκι νερό. Το μάτι το έχω στη δυνατή φωτιά. Βάζω ένα πυρήμαχο σκεύος και ρίχνω τη σοκολάτα μου, την κουβερτούρα, γιατί κάνουμε νηστίσιμα σοκολατάκια crunch, και περιμένω να λιώσει. Περίπου 5 λεπτάκια θέλει, παιδιά. Αυτό είναι το Ben Marin που με ρωτάτε συνέχεια. Πολύ εύκολο. Όποιος έχει όμως καλό πρόγραμμα στο φούρνο μικροκυμάτων, ας τη λιώσει και την κουβερτούρα για πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Μετά από 5 λεπτά βλέπετε τι ωραία που έχει λιώσει η κουβερτούρα. Βράζει το νεράκι από κάτω και έτσι γίνεται φανταστική η κουβερτούρα λιωμένη. Στη μεσαία ένταση θα την έχετε για να μην σας κλειρίνει. Και πάμε να φτιάξουμε τα συγκλονιστικά νηστίσιμα crunch σοκολατάκια της Βασούλας σας. Αφού κάναμε την κουβερτούρα μας Ben Marin, βάλαμε μέσα τα Coco Pops και τώρα θα τα βάλω στις θήκες από παγάκια που βάζουμε, γιατί βγαίνουν πολύ ωραία. Αν δεν έχετε, μπορείτε να βάλετε κουταλιά στη λαδόκολλα. Παιδιά, αυτό είναι. Είναι τέλεια, είναι φανταστικά, είναι crunch, είναι υγιεινά. Τόσο εύκολα, γρήγορα, οικονομικά νηστίσιμα crunch σοκολατάκια της Βασούλας. Θα μπουν 2 ώρες στο ψυγείο και μετά θα τα ξεφορμάρουμε, θα τα βάλουμε σε χαρτάκια για σοκολατάκια και θα έρθουμε να σοκολατοπεθάνουμε. Παιδιά, μετά από 2 ώρες βλέπετε τι όμορφα σοκολατάκια σας έφτιαξα, νηστίσιμα με 2 υλικά. Είναι crunch, είναι οικονομικά, είναι πανεύκολα, θα τρελαθείτε. Πήρα και από το Lidl αυτά τα αστεράκια, τα θα σας βάλω για ομορφιά. Θέλω να τα φτιάξετε όλοι, θέλω να με τρελάνετε στα σχόλια. Θέλω subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Και τώρα θα πάρω ένα να ακούσετε τι τραγανό είναι. Ένα λεπτάκι να φάω ένα. Λοιπόν, το βλέπετε εδώ πέρα? Έχω βάλει και τα αστεράκια μου. Δώσουμε ένα λεπτό.
Είναι τέλειο και πολύ υγιεινά. Πολλά φιλιά και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα.